κουτσούνια μου! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνω vlog, λέω, μετά από τόσο και ξύπνησα, έφτιαξα καφεδάκι ελληνικό που το αγαπώ. Έφαγα λίγο κεκάκι που έφτιαξα χθες το βράδυ. Υγιεινό κέικ με αλεύρι βρώμης, μέλι, όλα τα λεφτά. Πήρασα ένα κρύο με αυτές τις μέρες. Μετακόμισα, έφυγα από Σαντορίνη που είχα πάει για σεζόν. Τώρα ήρθα Αθήνα. Τώρα κάθαμε, θα δω λίγο τηλεόραση, λίγο YouTube δηλαδή βλέπω. Podcast. Δεν θα πάω γυμναστήριο γιατί είμαι αδιάθετη. Μάλλον θα περπατήσω γύρω-γύρω, θα κάνω λίγο πεζοπορία. Πολύ σκαθάρισα το σπίτι. Περιμένω να στεγνώσω το πάτωμα. Βάφτηκα. Έφτιαξα τα μαλλιά μου. Δεν ξέρω αν σας αρέσει αυτό το styling, εγώ το αγαπώ. Δεν ξέρω τι θα κάνω γιατί βλέπω μια συννεφιά. Δεν ξέρω αν θα πάω έξω. Κάποιος κάνει εργασίες και μου έχει πάρει τα αυτιά. Δεν αντέχω άλλο. Θα μαγειρέψω σε λιγάκι. Σκέφτομαι να κάνω έτσι ένα content στο TikTok και στο Instagram. Περιμένετε για πολλά πραγματάκια. Πριν κάνα χρόνο είχα ασχοληθεί με το TikTok και είχα ξεκινήσει να κάνω βιντεάκια για τη ρωμαϊκή αυτοκρατορία. Είχε πάει πάρα πολύ καλά, αλλά επειδή δεν δούλευα κιόλας, δεν είχα πολύ χρόνο, οπότε το παράτησα. Τώρα όμως σκέφτομαι να το ξαναξεκινήσω. I'm so excited! Θα κάνω διάφορα βιντεάκια, οπότε να έρθετε, να με ακολουθήσετε και να δείτε διάφορα πραγματάκια ωραία που θα βγάλω εκεί. Είμαι στην κουζίνα μου και θα ετοιμάσω φαγητό. Έχει πάει 2. Καθάρισα όλο το σπίτι. Τώρα θα βάλω λίγο κοτοπουλάκι. Δεν ξέρω με τι θα το συνδυάσω. Θα ξεκινήσω λίγο την τακτοποίηση, διότι έχει γίνει ένας χαμός. Δεύτερον, θα φορέσω γαντάκια. Τώρα θα επεξεργαστούμε το κοτόπουλο. Πάρει μια συνταγή από το Πάνο Ιωαννίδη. Έξα μια μέρα. Τέλειο, οπότε θα το ξαναδοκιμάσω. Θα το κόψω να έχει το ίδιο πάχος. Βέβαια νομίζω ότι είναι πάρα πολύ λίγο, αλλά it's okay. Χαρά. Το κόβουμε, το φιλετάρουμε. Στέλνουμε με το τηγάνι μας σε δυνατή φωτιά. Εγώ θα το βάλω στους 9 τώρα για να ζεσταθεί. Βάλω τη πέτσα έτσι ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μου και μου κάνετε παρέα. Γιατί είναι ωραία να έχεις παρέα και να μαγειρεύεις και να μιλάς και να συζητάς και όλα αυτά είναι ωραία. Πάω να βάλω λαδάκι, ελάχιστα, γιατί χρειαζόμαστε λίγο λίπος για το κοτοπουλάκι μας. Όχι πάρα πολύ, γιατί θα γίνει χαμός εδώ πέρα από τα λάδια και δεν το θέλουμε. Βάζουμε λίγο αλατάκι, ελάχιστα. Και άμα θέλουμε μετά προσθέτουμε κι άλλο πιπεράκι. Και αρχίζουμε να του κάνουμε ένα ωραίο μασαζάκι, έτσι να πάει παντού το λαδάκι, το πιπεράκι, το αλατάκι. Προσέχουμε να μην χάσουμε την πετσούλα, γιατί η πετσούλα θα μας δώσει κάτι ξεχωριστό. Ήρθε η ώρα και το καλύτερο. Πάμε να το βάλουμε. Ακούτε? Αφήνουμε μέχρι να δούμε ότι έχει ασπρίσει γύρω-γύρω. Και μόλις έχει ασπρίσει γυρνάμε πλευρά. Μελώνουμε το μάτι σε μέτρη θερμοκρασία, στο μήνυμο. Αφήνουμε από τη μεριά της πέτσας για 5 με 10 λεπτά ακόμα. Σκάει, κάνει εδώ, Παναγία μου. Καταλαβαίνετε. Έχει ασπρίσει γύρω-γύρω, οπότε είναι μια καλή στιγμή για να το αναποδογυρίσουμε. Έχει πάρει πολύ ωραίο χρώμα η πέτσα και φαίνεται πολύ νόστιμο. Γιατί λέτε να το συνδυάσω. Τώρα πώς θα μου πείτε, πώς θα γίνει? Έχω σέλινο, πολύ ωραίο και έχω και μυντήτρια. Επίσης έχω τορτίγες που μπορώ να το τυλίξω μέσα και να το φάω, αλλά μάλλον και έχω το μακαρονάκι νούμερο 10 και μάλλον λέω να πάω με αυτό.
Ζεσταίνω νεράκι. Θα ζεστάνω την κατσαρολίτσα μου την πράσινη εδώ θες. Έχουν και πολύ ψηλά τα πράγματα. Το καπάκι. Μόλις πράσει θα προσθέσω λίγο αλατάκι και είναι έτοιμο. Θα σας ενημερώσω σε λιγάκι για το τι έχει γίνει. Με το φαγάκι. Λοιπόν, τώρα έχω βάλει τα μακαρόνια με λίγο λαδάκι να φυγαριστούν. Να τρίψω και λίγο μυζιθρούλα. Και είναι πως δεν τρίβεται και πολύ καλά, γίνεται λίγο λιώμα, οπότε την έτριψα με τα χέρια μου. Έτσι από πάνω. Πανησιακά μπορεί να μην είναι και τέλειο, αλλά είναι αυτό εδώ. Πολύ καλό φαίνεται. Μοσχοβολάει εντωμεταξύ. Και πάμε να δοκιμάσουμε τα μακαρόνια με αυτή τη μυζιτρούλα. Και το κοτοπουλάκι. Ψηφί. Τέλειο. Τελικά δεν μπόρεσα να κάτσω μόνη μου. Ήθελα να φάω μαζί σας και να μου κάνετε παρέα. Εσείς τι φτιάξατε σήμερα για φαγητό? Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια να πάρω και καμιά ιδέα. Γιατί και εγώ κάθε μέρα δεν ξέρω τι να μαγειρεύω. Πρόσθεσα λίγο αλατάκι. Επειδή η μυζήθρια δεν είναι αλμυρή, είναι γλυκιά. Και νομίζω ότι μου έλειπε λιγάκι. Πάντως, μπράβο, Πάνο Ιωαννίδη. Ο τρόπος για να ψήνω το κοτόπουλο είναι ο καλύτερος. Σκέφτομαι, εκτός από ρωμαϊκά, θα συνεχίσω στο TikTok. Τι άλλο θα θέλατε να δείτε? Θέλετε να κάνω και βιντεάκια που έχουν σχέση με τη γιόγκα, κάτι πιο εκπαιδευτικό υλικό, δείξουμε διάφορα θέματα της καθημερινότητας, ψυχολογικά. Τι θα σας άρεσε? Θέλω να μου πείτε ιδέες, να μου στείλετε στο Instagram, να μου γράψετε σε σχόλια από κάτω. Μπορούμε επίσης να κάνουμε Q&A, οτιδήποτε. Θα περιμένω. Θα κλείνω τώρα να φάω. Τώρα έφτασε η στιγμή από το μεσημεριανό. Πρέπει να καθαρίσω όλο αυτό το χάλι που δημιούργησα. Όσο το καλό είναι ότι το φαγητό ήταν πάρα πολύ ωραίο, οπότε χαλάει. Ημέρα καθαριότητας. Σκατό καιρό έξω και δεν ξέρω, βαριέμαι να βγω και να είναι αυτή η μαυρίλα. Δηλαδή θα προτιμούσα να έχει ήλιο, να μου ανοίξει λίγο το μάτι, να πάω να δω το ηλιοβασίλεμα. Δεν πειράζει, μπορεί να πάω έτσι λίγο να ξεσκάσω. Γιατί και όλη μέρα μέσα στο σπίτι νιώθω θα πάθω κάτι. Θα πάω αύριο όμως γυμναστή. Έτοιμο το σπίτι. Τώρα λέω μήπως πάω να πάρω ένα καφεδάκι. Θα σας πάρω μαζί μου. Μόλις βγήκα έξω να κάνω βόλτα. Ο καιρός είναι χάλια, αλλά εντάξει, παρεύεται. Πάω τώρα στο Τζάμπο. Μήπως δω τίποτα, καμιά βλακιούλα να αγοράσω, αλλά το αποφεύγω συνήθως επειδή δεν θέλω να χαλάω και πολλά λεφτά. Να ρίξω μια ματιά. Είχα πάει στα Τζάμπο, ψώνισα, θα κάνουμε Τζάμπο haul μετά. Τώρα περπατάω να πάω σπίτι και περνάω από μια πολύ ωραία εκκλησίτσα. Θα σας τη δείξω. Α, είναι και ανοιχτή, τι ωραία. Τι εκκλησία είναι αυτή? Ο Άγιος Ηλίας, πολύ ωραία. Μπορεί να πάω να ανάψω ένα κεράκι. Έχω ένα 20 λεπτό ακόμα περπάτημα για να φτάσω σπίτι. Είναι πολύ ωραία και χαλαρωτικά και περνάω πολύ όμορφα. Καλύτερα που βγήκα και έκανα μια βόλτα από το να κάτσω όλη μέρα σπίτι. Φίλοι μου, γεια σας. Όπα. Τι κάνετε? Τώρα γύρισα, είχα πάει για
ψώνια. Έχουμε jumbo haul. Λοιπόν, πήρα σερβιέτες. Πήρα μια κουρτίνα για το μπάνιο. Γιατί η δικιά μου έχει γίνει χάλια και ήθελα να την αλλάξω. Τώρα θα δούμε το σχέδιο και ελπίζω να είναι ωραίο. Πήρα... δεν πήρα τρελά πράγματα, πήρα κάποια πράγματα που χρειαζόμουν. Πήρα μόνο μάντιλα, χαρτομάντιλα, ακόμα που έχω εδώ και σχεδόν 2 εβδομάδες. Και πήρα και ένα ασετόν για να ξεβάψω τα νύχια μου. Και θα πάω να τα φτιάξω. Πάμε να βάλουμε την κουρτίνα του μπάνιου. Let's go! Ελπίζω να κάνει. Κουράστηκα. Ωραία, αλλά μικρή. Κουτσούνια μου. Κάπως έτσι περνάω τις μέρες μου τελευταία εδώ στην Αθήνα. Πάω έξω βολτίτσες, γυρεύω μόνη μου, πάω γυμναστήριο. Απλά αυτές τις μέρες το έχω αφήσει λίγο γιατί αδιάθετη και τις 2 πρώτες μέρες αποφεύγω να πηγαίνω γυμναστήριο. Προτιμώ να δίνω χρόνο στον εαυτό μου να ξεκουράζεται από τη γιόγκα που μας έχουν μάθει να ακούμε τον εαυτό μας και να δίνουμε χρόνο. Πείτε μου και εσείς στα σχόλια πώς περνάτε τις μέρες σας, τι κάνετε, τι σας αρέσει να κάνετε για να περνάτε χρόνο με τον εαυτό σας, με τους φίλους σας, γενικά οτιδήποτε. Θα χαρώ πολύ να δω σχόλιά σας κάτω από το βίντεο μου. Άμα πάνε καλά τα βίντεο μου, σκέφτομαι να ξεκινήσω vlog μας και θα χαρώ πολύ να είστε μαζί μου σε όλο αυτό το ταξίδι του YouTube. Να έχετε κάποια ιδέα για βιντεάκι για το επόμενο μέχρι να ξεκινήσουν τα vlog μας, τότε γράψτε με από κάτω, θα πάρω ιδέες και θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Κάπου εδώ λοιπόν θα σας αφήσω. Κάτσω λίγο να διαβάσω, αλλά δεν θα ξανανοίξω την κάμερα γιατί με αποσυντονίζει λίγο. Θα δω μια ταινία και μετά θα κοιμηθώ. Ελπίζω να τα απολαύσατε και να περάσετε καλά μαζί μου. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Bye!